Καλώς ήρθατε στην Atlas Consulting. Είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση δεύτερης γενιάς με 55 χρόνια εμπειρίας, αλλά δουλεύουμε με την ενέργεια μιας σύγχρονης ομάδας. Συνδέουμε τη λογιστική, τη φορολογία, τη μισθοδοσία και την ημική υποστήριξη με στρατηγική σκέψη, ώστε να απλοποιήσουμε την καθημερινότητά σας και να δημιουργήσουμε ένα καθαρό οικονομικό αποτέλεσμα. Στη φορολογία δουλεύουμε για να μειώσουμε κινδύνους και να αξιοποιήσουμε νόμιμες ευκαιρίες. Με διεθνή προσανατολισμό και ένα μεγάλο δίκτυο συνεργατών, εξυπηρετούμε πελάτες σε κάθε γωνιά του κόσμου. Η μισθοδοσία και οι HR διαδικασίες σας λειτουργούν όπως πρέπει. σωστές πληρωμές, συμμόρφωση και διαχείριση ταλέντου, ώστε εσείς να έχετε την ηρεμία σας και η ομάδα σας να αποδίδει. Παρέχουμε νομικές υπηρεσίες για σύσταση και διαχείριση εταιρεών, από την ίδρυση μέχρι και τη συμμόρφωση, με απλές και σαφείς διαδικασίες που σας γλιτώνουν χρόνο, χρήμα, αλλά και απρόοπτα. Σχεδιάζουμε και ετούμαστε χρηματοδοτήσεις, επενδυτικά προγράμματα ή ιδιωτική χρηματοδότηση, έτσι ώστε ιδέες και projects να αποκτήσουν υλοποιήσιμη μορφή με πραγματικό cash flow. Παρέχουμε ξεκάθαρα reports και διοικητική λογιστική, αριθμούς που μιλάνε και βοηθούν τη διοίκηση να πάρουν ξεκάθαρες αποφάσεις με σκοπό την κερδοφορία. Σχεδιάζουμε δομές και διαδικασίες από ISO μέχρι εσωτερικούς ελέγχους για να καταστήσουμε την επιχείρησή σας αξιόπιστη και έτοιμη για ανάπτυξη. Το διεθνές μας δίκτυο και η τοπική γνώση συνδυάζονται. Υπηρετούμε κατοίκους εξωτερικού, πολυεθνικές και εγχώριους πελάτες με την ίδια συνέπεια. Και επειδή η γνώση μετράει, η Atlas Academy προσφέρει εκπαιδευτικά προγράμματα, πρακτικά courses και workshops, ώστε να αναπτύσσετε τις ομάδες και τα στελέχη σας για να φέρουν πραγματικό αποτέλεσμα. Και να μην ξεχνάμε και τη νέα γενιά, 15 έως 22 ετών. Μέσα από την Ακαδημία Νέων προσφέρουμε εκπαιδευτικά προγράμματα για να τους βοηθάμε να προετοιμάζονται για το μέλλον τους και την ενήλικη ζωή τους, για την επαγγελματική και την επιχειρηματική τους καριέρα. Τι κερδίζετε συνεργαζόμενοι μαζί μας? Ασφάλεια, απλότητα στις διαδικασίες, σαφή οικονομικά δεδομένα και φυσικά χρόνο για να εστιάσετε στη δική σας ανάπτυξη. Αν θέλετε συνεργάτη που να καταλαβαίνει την καθημερινότητά σας και να μετατρέπει την πολυπλοκότητα σε αποτέλεσμα, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.